αρχίσει μια πρωτοφανή στην ιστορία της ανθρωπότητας τιτανομαχία, από την έκβαση της οποίας θα κρινόταν το μέλλον της ανθρωπότητας. Ο Χίτλερ τρομαγμένος συγκεντρώνει φασιστικές δυνάμεις προς το θρυλικό Στάλινγκραντ. Τέτοιες δυνάμεις ετοιμάζει και η κατοχική χιτλερική διοίκηση στην Ελλάδα και συγκεκριμένα στο Ρουβ. Η διαφώτιση της ΚΟΑ είχε αναπτύξει μια σοβαρή διαλυτική δουλειά ανάμεσα στο γερμανικό στρατό με εκφραστικές αφίσες και τρίξ στη γερμανική γλώσσα. Είχε τυπώσει μια νέα αφίσα που άφησε εποχή. Ήταν από τις πιο εκφραστικές και πολιτικά ανώτερες. Παρίστανε το Χίτλερ ποντίκι πιασμένο στη σοβιετική φάκα. Η αφίσα αυτή προκαλούσε λυσασμένη επίθεση των SS. Μας έστειλαν αρκετές αφίσεις, μαζί με προκηρύξεις για κόλλημα στα βαγόνια του Ρουβ, όπου συγκεντρώνονταν οι Γερμανοί. Ήταν πολύ δύσκολο να πλησιάσουμε την περιοχή, γιατί τα SS είχαν πιάσει όλα τα πόστα και βάραγαν στο ψαχνό. Καταλήξαμε να αναθέσουμε τη δουλειά σε μια ομάδα ετόπουλων, που θα περνούσαν μέσα από μάντρες, θα μπερδεύονταν ανάμεσα στις εκατοντάδες των Γερμανών στρατιωτών και άλλα θα πολλούσαν τις αφίσες και άλλα θα μοίραζαν τις προκηρύξεις. Τους περιμέναμε με την ψυχή στο στόμα. Γύρισαν κοντανασένοντας, τρώγοντας την κόλλα που περίσσεψε τα κονσερβοκούκια γιατί πεινούσαν. Πολύ αργότερα πληροφορηθήκαμε ότι οι αφίσες και οι προκηρύξεις είχαν κάνει πολύ μεγάλη εντύπωση και έφτασαν μέχρι τη Γερμανία και την Αυστρία. Μία ακόμη από τις δράσεις ΕΠΟΝ ήταν και τα σαμποτάζ ενάντια σε εγκαταστάσεις και τα εργοστάσια των Ναζί. Ένας επονίτης εργάτης του Πειραιά κατάφερε να ανατινάξει ένα γερμανικό καράβι. Απολογούμενος στον πρόεδρο του δικαστηρίου που τον καταδίκασε σε θάνατο, είπε πως λυπόταν που δεν μπόρεσε να ανατινάξει περισσότερα. Στο εργοστάσιο της Ford, που κατασκεύαζε κινητήρες αεροπλάνων για τους Γερμανούς, οι εργάτες επονίτες έριξαν την παραγωγή από 6 κινητήρες την ημέρα σε 2. Στο εργοστάσιο Μαλτσινιώτη κατέστρεψαν δεκάδες κινητήρες, ρίχνοντας καρφιά στις μηχανές. Σε όλα τα πολεμικά εργοστάσια του κατακτητή, σε Αθήνα, Πειραιά, Ελευσίνα, Μεταλλεία Υπαίθρου, οι επονίτες οργάνωσαν απεργίες μέσα σε συνθήκες αφόρητης τρομοκρατίας. Το καλοκαίρι του 1944 παίξαν αποφασιστικό ρόλο στην εγκατάλειψη των πολεμικών εργοστασίων από τους εργάτες και εκμηδένισαν έτσι τη γερμανική παραγωγή.
ενέργεια μετά την ίδρυση της ΕΠΟΝ ήταν η παλαϊκή εκδήλωση για την ματαίωση της χιτλερικής επιστράτευσης. Είχε ήδη γίνει γνωστό από τους τυπογράφους του Εθνικού Τυπογραφείου ότι οι χιτλερικοί έστειλαν για δημοσίευση στην εφημερίδα της κυβέρνησης διάταγμα για την πολιτική επιστράτευση. Στις 24 Φλεβάρι του 1943, με την καθοδήγηση του ΕΑΜ, κηρύχθηκαν απεργίες εργατών, υπαλλήλων, σπουδαστών, μαθητών. Πάνω από 100.000 κατεβαίνουν για δηλώσεις, καταλαμβάνουν το Υπουργείο Εργασίας και προσπαθούν να κάψουν τα αρχεία. Τις επόμενες μέρες απεργούν και άλλοι εργαζόμενοι και συνεχίζονται οι διαδηλώσεις. Το δικό της παρόν δίνει και η νεολαία. Ήταν το πρώτο βάπτισμα της φρεσκοειδρυμένης ΕΠΟΝ. Τις μέρες εκείνες εφευρέθηκαν τα χωνιά και τέθηκαν σε εφαρμογή. Στην πρώτη γραμμή μαθητές με την πολύμερη αποχή τους. Ο μικρός μαθητής του 5ου Γυμνασίου Γιάννης Δρακόπουλος σκοτώνεται ψυχρό από τους Ιταλούς φασίστες. Στις 5 Μάρτη του 1943 κατεβαίνουν σε απεργία οι δημόσιοι υπάλληλοι. Κλείνουν όλα τα μαγαζιά. Ο ριζοσπάστης, σε έκτακτη έκδοσή του, καλεί το λαό να ματαιώσει την πολιτική επιστράτευση. Μάζες διαδηλωτών από όλες τις συνοικίες της Αθήνας και του Πειραιά κατευθύνονται προς το Σύνταγμα. Πάνω από 200.000 σε όλους τους δρόμους της Αθήνας δίνουν σκληρές μάχες με τους Γερμανοϊταλούς κατακτητές. Σπάνε τις γραμμές τους, ορμούν στο Υπουργείο Εργασίας και καίνουν ολοκληρωτικά τα αρχεία τους, καθώς και τις καταστάσεις επιστράτευσης. Οι μεγαλειώδεις διαδηλώσεις απλώνονται σε ολόκληρη τη χώρα και είχαν σαν αποτέλεσμα να ματαιωθεί η χιτλερική επιστράτευση και να χρεοκοπήσουν τα σχέδια των κατακτητών και των συνεργατών τους να σύρουν το λαό και την νεολαία στα εργοστάσια της Γερμανίας. Αυτό ήταν μια μεγάλη νίκη. Ένα από τα σημαντικά αντιφασιστικά επιτεύγματα του ελληνικού λαού, γιατί δεν επέτρεψαν να στείλουν ούτε έναν Έλληνα στα εργοστασιακά κάτεργα της Γερμανίας και στα πολεμικά χιτλερικά μέτωπα. Και είναι προς τιμή του λαού μας και της νεολαίας του, που ούτε ένας Έλληνας δεν πολέμησε στο πλευρό των χιτλερικών κατά της Σοβιετικής Ένωσης. Να τι έγραφε στο πρώτο της φύλλο η εφημερίδα της ΕΠΟΝ Νέα Γενιά, αμέσως μετά τις συγκεντρώσεις για την πολιτική επιστράτευση. Μία νέα εργάτρια ανεβαίνει πρώτη σε μια αντλία, αρπάζει το λάστιχο και προσπαθεί να καταβρέξει τους φασίστες. Αψηφώντας το πυροβόλο, φωνάζει «Αδέλφια, μη φοβάστε, όλοι πάνω τους». 3 Γερμανοί ορμούν να πιάσουν ένα νέο που κρατούσε σε ένα κοντάρι μια επιγραφή. Ο νέος ξεκολλάει γρήγορα το πανί και με το κοντάρι ρίχνεται στα χιτλερικά κτίνη και τους ξαπλώνει κάτω με σπασμένα κεφάλια. Στην γωνιά Αθηνάς και Λικούργου, οι Ιταλοί στρατιώτες κυνηγούν 3 κορίτσια. Μερικά πιτσιρίκια κάνουν αλυσίδα με τα χέρια τους και τους φράζουν το δρόμο. Ένας αστυνομικός ρωτήθηκε μετά από μια συμπλοκή. «Χτύπησες κι εσύ?» «Πού να προφτάσω?» απάντησε. «Αντί να χτυπήσω, με έδιρε μια μαθήτρια». Σε ένα σπίτι στη γωνία Σοφοκλέους και Πολυκλήτου, πατριώτες μεταφέρουν ένα νέο 17 χρονών βαριά τραυματισμένο με διαπερές τραύμα. Η σπιτονικοκυρά κλαίει. Ο 17χρονος την κοιτάζει στα μάτια και της λέει «Μη κάνεις έτσι, δεν είναι τίποτα» και έπειτα κάθε αγώνας έχει τα θύματά του. «Είμαι υπερήφανος». Ξεψύχησε μετά από λίγη ώρα. Να σε κρύψω γιώκα μου, να μη σε φτάνει η κακή. Σε ποιο νησί το ωκεανό, σε ποια κορφή ερημική, δεν θα σε μάθω να μιλάς και τα δικό φωνάξεις. Ξέρω πως θα έχεις την καρδιά τόσο καλή, τόσο γλυκή, που μες στα βρόχια τη οργή τα
τα χιάθερα σπαράξει. Συ θα έχεις μάτια γαλάνα, θα έχεις κορμάκι κρυτερό, θα σε φυλάω από μάτια τρακή κι από κακό καιρό. Από το πρώτο ξαφιάσμα της ξυπνημένης νιώτης δεν είναι αλήθεια πιο μικρή σαν την αλήθεια της σιωπής, χίλιες φορές αν γεννηθείς, τόσες θα σε σταυρώσουν, τόσες θα σε σταυρώσουν. Μονάκριβό μου αγοράκι Γιαννάκη, σ' αφήνω γιάγιωκα μου, για πάντα. Μη λυπηθείς για το γαμό των γονιών σου, παιδί μου. Τράβα το δρόμο χωρίς δισταγμούς. Έτσι ταιριάζει σε σένα να κάνεις. Όταν, Λεβέντη μου, θα διαβάζεις τις λίγες αυτές γραμμούλες της μανούλας σου, δεν θα υπάρχουν στη ζωή. Μη σε φοβίζει όμως αυτό. Μεγάλη χαρά για μένα που μου δίνεται ευκαιρία να σε γράψω και να σε πω. Γιαννάκη μου, θυμάσαι τι με υποσχέθηκες. Θυμήσου το και μην το ξεχάσεις ποτέ πια, γιατί δεν θα μπορέσω να σου ξαναπώ ποτέ. Θυμάσαι πόσο ανοιχτά σε μίλησε και δεν έπεσα έξω. Πόνεσε τότε η καρδούλα σου και η δικιά μου αρκετά. Αλλά πόσο καλό θα σε κάνουν τα τελευταία λόγια της μανούλας σου σε όλη τη ζωή. Τι κι αν ήταν σκληρά και τρανά για την ηλικία σου. Έπρεπε να υποθούν και υπόθηκαν. Έτσι έχω και εγώ τη συνείδησή μου ήσυχη. Μη σκεφτείς τίποτα άλλο, αγαπούλα μου, και ποτέ με σκοτήσει τη ζωή σου η ορφάνια σου. Κάνε ό,τι υποσχέθηκες στη μανούλα σου και δεν θα μείνεις μόνος ποτέ. Συνέχισε λοιπόν, Λεβέντη μου, και συμπλήρωσε και τα δικά μας κενά. Να η διαθήκη των γονιών σου, Γιαννάκη. Φιλώ το μέτωπό σου για τελευταία φορά και έχει για πάντα, γέρ μου. Γεια. Με αυτά στη μετρική αγάπη και στο γη η μανούλα σου. θάλασσες μαζώνουν κύματα μαστού, σ' άγριους δράκους πάνω τα νιάτα μας βρουν, στην λαδού λαού μας κάτσια τα παιδιά για να τα λυγίσουν σε δεσμά βαριά.
Παραχώρησε το σπίτι του στην ΕΠΟΝ για τον αγώνα, για τη λευτεριά. Ας ήξερε πως παίζει τη ζωή του και τη ζωή της οικογένειάς του κορώνα γράμματα. Εκεί μέσα στεγάζονταν το παράνομο τυπογραφείο της ΕΠΟΝ Πειραιά. Ήμουν σε αποστολή για να παραλάβω προκηρύξεις και έφτασα με 1002 προφυλάξεις. Με υποδέχτηκε αρχικά ο σύντροφος Γιώργης Δράκος. Μαζεύτηκαν όσοι από την οικογένεια βρίσκονταν στο σπίτι. Χτυπήστε να ανέβει ο Αριστός, είπε κάπως ώρα μετά. Έρχεται ένας νέος άνδρας. Από ό,τι φαίνεται δεν τον βλέπει ο ίδιος. Έτσι άσπρος και αδυνατισμένος που είναι. Περνάμε με τον Αρίστο σε ένα διπλανό δωμάτιο. Μια κρύπτη μαστολικά φτιαγμένη ανασηκώνεται για να φανεί ένα κάθετο βαθύ σκάψιμο. Κατεβαίνεις με ξύλινη σκαλίτσα και μπροστά σου ανοίγεται μια στενή κατηφορική σύραγγα που σε βγάζει ένα δωμάτιο σκαμμένο στο χώμα, κάτω από τα θεμέλια του σπιτιού. Είναι το παράνομο τυπογραφείο της ΕΠΟΝ και ο Αρίστης ο τυπογράφος. Σε κοιτάζει ερωτηματικά, δεν θέλει να σε ρωτήσει με το στόμα. Μην ανησυχείς, η δική σου είναι καλά. Πόση αλήθεια πίστη, πόση δύναμη χρειάζεται. Αυτός ο αγωνιστής ήξερε όταν μπήκε εδώ μέσα, τους γονείς του, τα αδέρφια του, τους συγγενείς του, τους φίλους του, τα αγαπημένα του πρόσωπα και τη γειτονιά του δεν την ξαναβλέπε παρά μόνο με τη λευτεριά. Μπορεί και ποτέ. Και όμως δέχτηκε. Βγάζω την προκήρυξη. Σε λίγο ακούγεται το ρυθμικό τικ-τάκ που κάνει οι κοπές των τυπογραφικών στοιχείων στο στοιχειοθέτη. Έτοιμη πλάκα. Η πρώτη προκήρυξη έχει βγει. Φρέσκια, μυρίζει μελάνι. Βοηθάει όλη η οικογένεια. Κουβαλούν το χαρτί, κόβουν, μεταφέρουν το έντυπο υλικό κάτω από τη μύτη του κατακτητή και το χαφιέδο. Έφυγα το πρωί. Ειδοποιήθηκε ο κεντρικός διανομέας. Η παραλαβή γίνεται καμουφλαρισμένη με απόλυτη ακρίβεια. Σε λίγο οι προκηρύξεις θα έχουν πάει σε όλες τις γιάφκες της ΕΠΟΝ. Δεκάδες συνεργεία από νέους και νέες θα ξεχυθούν στους δρόμους να τις μοιράσουν κάτω από τις πόρτες, κολλημένες στις κολόνες. Θα μπουν σε εργοστάσια και σε σχολεία. Οι κατακτητές θα λυσάξουν ξανά. Θα φρύσουν, θα ξαμολύσουν τα τσιράκια τους. Μα το κάκο, το παράνομο τυπογραφείο της ΕΠΟΝ θα παραμείνει όρθιο. Και ο μοχλός θα ανεβοκατεβαίνει. Κάθε κατεβασιά και μια προκήρυξη θα τη διαβάσουν χιλιάδες νέοι και νέοι. Αποτελεί κορυφαίο παράδειγμα πίστης και αυτοθυσίας. Πρόκειται για το δυσθεώρητο μπόι τριών αμούστακων βαλικαριών, επονητών 17-18 χρονών, που μετέτρεψαν ένα χαμόσπιτο σε κάστρο επικού αγώνα. Οι Μίτσος Αβιέρης, Κώστας Φορτόπουλος και Θάνος Κιοκμενίδης προστατεύουν το σπίτι στον ημιτό, όπου φυλάσσεται ο οπλισμός του Ελλάς της περιοχής. Στις 28 Απριλίου του 1944, το σπίτι περικυκλώνεται από ένα τάγμα των Γερμανών κατακτητών. Δεν ήξεραν ούτε πόσοι ούτε ποιοι το φύλαγαν. Θεωρούσαν όμως ότι ήταν ζήτημα λίγων λεπτών το να παρατηθούν όσοι βρίσκονταν μέσα. Οι τρεις επονίτες ξεκίνησαν μια εισαλέα μάχη ενάντια σε 200 πάνω από τους Γερμανούς. Υπερασπίζονταν το σπίτι και ταυτόχρονα κατέστρεφαν τον οπλισμό για να μην πέσει στα χέρια του εχθρού. Η μάχη κράτησε μέχρι αργά το απόγευμα. Βρήκανε και οι τρεις το θάνατο αφού είχαν καταστρέψει το μεγαλύτερο μέρος του οπλισμού του Ελλάς. Την άλλη μέρα, στους μισογκρεμισμένους τοίχους του σπιτιού, είχαν γραφτεί τα παρακάτω περήφανα λόγια, ένδειξη θαυμασμού και ευγνωμοσύνης στους τρεις ήρωες επονίτες. Διαβάτη που περνάς από το σπίτι των τριών ηρώων του ημιτού, γονάτισε, σφίξε τη γροθιά σου και ορκή σου εκδίκηση. Επόμενο. Την Τρίτη, 25 Ιούλη του 1944, συλλαμβάνεται από ένα χαφιέ μια μεγάλη μορφή της αντίστασης. Η αγωνίστρια του λαού, η Λέκτρα Αποστόλου. Οδηγείται στην οδό Ελπίδος, όπου στεγάζονταν τα πιο τρομερά άντρα των βασανιστήριων της ελληνικής ασφάλειας.
το μαρτύριο της Ηλέκτρας βαστάει ένα ολόκληρο μερόνυχτο χωρίς διακοπή. Πάνω στο γυμνό σώμα της εφαρμόζονται όλες οι μέθοδοι του βασανισμού που είχε η ελληνική ασφάλεια και η χιτλερική Γκεστάπο. Τα περιβόητα 3 μη, οι βασανιστές Μόρφης, Μαντάς και Μανδυλαράς την κρεμούν από το ταβάνι με τα χέρια δεμένα και γυμνή, τη μαστιγώνουν, σβήνουν τα τσιγάρα τους στο κορμί της, αστείευονται με τα πιο χυδαία και πρόστιχα αστεία τους, βάζουν φωτιά στο σώμα της που το έχουν αλείψει με ενόπνευμα, τη βάζουν να σταθεί πάνω σε αναμένα κάρβουνα. Καθ' όλη τη διάρκεια των βασανιστήριων δεν έβγαλε ούτε λέξη από το στόμα της που να προδώσει την οργάνωσή της και τον αγώνα, ούτε καν το όνομά της. Όταν την ανακρίνουν, τη ρωτούν. Πώς σε λένε? Ελληνίδα. Πού μένεις? Στην Αθήνα. Τι δουλειά κάνεις? Υπηρετώ τον ελληνικό λαό. Μέχρι το βράδυ την είχαν αποτελειώσει με τα βασανιστήρια και την πέταξαν στον δρόμο, όπου τη μάζεψε το αυτοκίνητο του Δήμου με τα πτώματα για το νεκροτομείο. Η απολογία της Ηλέκτρας θα μείνει για τους Έλληνες ένα εθνικό κοιμήλιο, όπως οι αθάνατες τραγωδίες μας της αρχαιότητας. Στις 26 Ιούλη του 1945, το πρώτο χρόνο της απελευθέρωσης και επέτειο του θανάτου της, οργανώθηκε στην Αθήνα ένα τεράστιο συλλαλητήριο μνημόσυνο για τις γυναίκες που πέσανε για τη ελευθερία της πατρίδας και για την πιο άξια ανάμεσα στις άξιες, την Ηλέκτρα. Στο τέλος του πρώτου συνέδριου της ΕΠΟΝ είχε και την αθλητική ποδοσφαιρική εκδήλωση με συνάντηση της ΕΠΟΝ Αθήνας με την ΕΠΟΝ Πειραιά και με νικητές τους επονίδες της ποδοσφαιρικής ομάδας του Πειραιά και με σκορ 3-1. Στη σύνθεση των ομάδων υπήρχαν μεγάλα ονόματα και παρά το ξεροβόη γεμάτο το γήπεδο του Πανιώνιου. Γεροί και παλιοί οι δεσμοί των ποδοσφαιριστών με την Όκνε και την ΕΠΟΝ και στο γήπεδο αντί για σφυρίγματα κραυγές, ακούστηκε από Αθηναίους και Πειραιώτες το ίδιο τραγούδι. Εμπρός επονίτες, αδέρφια και πάλι. Προσοχή, προσοχή, σας μιλάνε τα τάγματα ασφαλείας. Όλοι οι άντρες από 14 έως 60 ετών να πάνε στην πλατεία της ουσίας ξένης για έλεγχο ταυτοτήτων. Όσοι πιαστούν στα σπίτια τους θα τους εκείζονται επί τόπου. Έτσι ξεκίνησε η τραγωδία. Άλλη μια αιματεπομμένη σελίδα της ηρωικής αντίστασης του ελληνικού λαού, του λαού της Κοκκινιάς, στον μπλόκο της Κοκκινιάς. Δεκάδες γερμανικά καμιόνια είχαν περικυκλώσει και έσφυγαν τον κύκλο από τον Κορυδαλό, Εγάλο, Δάφνη και Ρέντι μέχρι Κερατσίνη, Φάλιρο και Γκριά. Μαζί με τους Ναζί κατακτητές καταφτάνει στην Προσφυγούπολη του Πειραιά και το μηχανοκίνητο τμήμα του Σύλλογου Μπουραντά και ο διαβόητος ταγματασφαλίτης Πλιτσανόπουλος. Περί τους 3.000 βαριά οπλισμένους με πολυβόλα, όλμους, υδράλια, αυτόματα, Γερμανούς και Έλληνες ταγματασφαλίτες, γύρω στις 8 το πρωί η πλατεία της ουσίας ξένης αλλά και οι γύρω δρόμοι έχουν γεμίσει από κόσμο περίπου 25.000 άτομα. Η ζέστη είναι αφόρητη και αρκετοί είναι αυτοί που υποθυμούν και ζητούν εναγωνίως λίγες σταγόνες νερό. Όσες γυναίκες προσπαθούν να πλησιάσουν για να τους προσφέρουν λίγο νερό, κακοποιούνται μπροστά σε όλους. Οι Γερμανοτσολιάδες πιάνουν δουλειά. Ο ρόλος τους είναι συγκεκριμένος. Ως γνήσιοι προδότες υποδεικνύουν ποιους να εκτελέσουν. Ο γνωστός αφιές της Κοκκινιάς Βατράνης διακρίνει μέσα στο πλήθος το λοχαγό του Ελλάς Αποστόλη Χατζηβασιλείου και με ειρωνία τον χαιρετά. Τα σέβη μου λόγια. Και δίνει το σύνθημα. Αφού τον βγάζουν το μάτι με την ξυφολόγη και του σχίζουν τα μάγουλα, τον περιφέρουν ανάμεσα στο πλήθος των συγκεντρωμένων, ζητώντας τον να προδώσει. Πατριώτες, ψηλά το κεφάλι, μη φοβάστε,
Δεν πρόκειται να προδώσω κανέναν, φωνάζει με όση δύναμη του έχει απομείνει ο ελασίτης λοχαγός του. Τον σέρνουν και τον κρεμούν. Λίγο πριν το τέλος του βρίσκει το κουράγιο να πει «Πατριώτες, εκδίκηση». Και οι δοσφύλλογοι συνεχίζουν με το δάχτυλο τεντωμένο. «Εσύ εκεί και εσύ εμπρός, σήκω. Εσύ ο κομμουνιστής, ακούς». Εκατοντάδες πτώματα ηρώων μεταφέρθηκαν και ταύτηκαν στο τρίτο νεκροταφείο της Κοκκινιάς. Με την αυλαία αυτής της τραγωδίας να πέφτει γύρω στις 6 το απόγευμα και με ένα ξεδιάλεγμα 8.000 περίπου κοκκινιωτών ομήρων, ένα τεράστιο ποτάμι ξεκίνησε από την Κοκκινιά για το στρατόπεδο του Χαϊδαριού. Από το Χαϊδάρι γύρω στα 1.800 άτομα στέλνονται σε στρατόπεδα συγκέντρωσης της Γερμανίας. Μανχάιτ, Νταχάου, Μπουχενβάλτ, Auschwitz και άλλα. Πάνω από το πυρωμένο σίδερο του κατακτητή υπήρξε η ψυχή των αδούλωτων κοκκινιωτών, οι οποίοι στο σύνολό τους κράτησαν ψηλά τη σημαία της αντίστασης, της λευτεριάς, της αξιοπρέπειας, της εθνικής ανεξαρτησίας και του οράματος της λαϊκής κυριαρχίας. Η θυσία των παιδιών της Κοκκινιάς και το όραμά τους παραμένει μια ζωντανή παρακαταθήκη για τον ελληνικό λαό, ο οδηγός και καθοδηγητής στους καθημερινούς αγώνες του. Αυτά δεν μπορεί να μας τα πάρει κανείς. Ούτε το Μάστριχτ, ούτε η Λισαβόνα, ούτε το Μνημόνιο, ούτε η Τρόικα, αλλά ούτε και τα ενεργούμενά τους. Κανένας δεν ξεχνά. Τίποτα δεν ξεχνιέται. Ζήτω το έπος της ιαμικής εθνικής αντίστασης. Ζήτω ο λαός της Κοκκινιάς. Αθάνατη. Τον Αύγουστο στην Κοκκινιά της κατοχής τις μέρες μαζέψαν μάνες και παιδιά στη Πάτρα μπροστή.